Το Ινστιτούτο Μέριμνα, σε συνεργασία με το Τμήμα Συνεχιζόμενης Οδοντιατρικής Επιμόρφωσης του New York University, σας προσκαλούν στο νέο μετεκπαιδευτικό πρόγραμμα εμφυτευματολογίας με κλινική συμμετοχή. Το πρόγραμμα περιλαμβάνει για κάθε συμμετέχοντα κλινική εξάσκηση σε ασθενείς, στη χειρουργική τοποθέτηση εμφυτευμάτων καθώς και την προσθετική αποκατάσταση αυτών, αναλογικά και ψηφιακά καθοδηγούμενα. Οι 5 πρώτες ενότητες του προγράμματος διεξάγονται στην Ελλάδα, αποτελώντας το προχειρουργικό και χειρουργικό στάδιο, ενώ οι 2 ενότητες διάρκειας 2 εβδομάδων της προχωρημένης εμφυτευματολογίας πραγματοποιούνται στην Οδοντιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου της Νέας Υόρκης. Με πάνω από 35 καταξιωμένους εκπαιδευτές στον τομέα της εμφυτευματολογίας και με 215 ώρες διαλέξεων, master course workshops, ζωντανών επιδείξεων χειρουργείων και κλινικής άσκησης σε ασθενείς, θεωρείται ως το πλέον ολοκληρωμένο πρόγραμμα εμφυτευματολογίας με παγκόσμια αναγνώριση. Στα δίδακτρα περιλαμβάνονται τα αεροπορικά εισιτήρια μετεπιστροφής Αθήνα-Νέα Υόρκη, 13 διανυκτερεύσεις σε ξενοδοχείο της Νέας Υόρκης, 15 εμφυτεύματα επιλογής του συμμετέχοντα με την αντίστοιχη χειρουργική κασετίνα, σετ χειρουργικών εργαλείων και πολλά επιπλέον δώρα και προνόμια. Δείτε πληροφορίες και εκδηλώστε το ενδιαφέρον σας στο merimna.edu.gr. Οι συμμετέχοντες λαμβάνουν πιστοποίηση ολοκλήρωση μετεκπαιδευτικού κύκλου σπουδών εξ ολοκλήρου από το New York University College of Dentistry Linhart Continuing Dental Education Program.